Πάντοτε νικαία είχε εις τους αιώνας των αιώνων, εις πάσαν την κίνεξη των ορθόδων σου, ως δεξαμένην το λόγο σου Διού Θεού. Τα των ανθρώπων ήθη κατεκόσμησας βασίλειον ιερατευμά, Πάτερ όσοι εκ Χριστόν των Θεών νικέτευε, θωρήσεστε ημιν τον Μπέκρατ και επισκόπου ημών Ιωήλ και πάσης εν Χριστώ ημών αδελφότητος, και τη δεόμεθα υπέρ του ευλογηθέντων των νέων εν αυτόν Χριστότους του Κυρίου, και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος έως υπάρχεις, και στην δόξα να αναπέμπομεν, Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα, την νίκαια και στους αιώνους των αιώνων, Κυρίου Δεϊθών, Κύριο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους την τη ιδία εξουσία θέμενος, και τη ζωή ημών ισχύρας των διακρετών, επάκουσαν ημών δεωμένων σου εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη, επί τη εισόδο ημών στα νέων εν ιαπτών της Χριστότητός σου, και ευλόγησαν των άρτων τούτων, και των προσφερόμενης δόξης εσύν και τιμήν του ενεγής πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, έσπανα χράμου σου μητρός του ενεγής πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, και πάντως των Αγίων, διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Καλή χρονιά σας. Μια χρονιά έφυγε, μια χρονιά ορόσημο για την εστίαση, αρκετά δύσκολη για τους συναδέλφους. Η πολιτεία με μια σειρά από λάθη, είτε σκεμμένα ή και μη, αλλά όντας από άγνοια των αναγκών του κλάδου μας, έφερε τους περισσότερους συναδέλφους σε μια δύσκολη συγκυρία και αρκετούς από αυτούς σε οικονομική ασφυξία. Η μεγάλη ενεργειακή κρίση που ξεκίνησε το 2023 και συνεχίστηκε με τους ίδιους ρυθμούς και φέτος, οι αυξήσεις σε πρώτες ύλες λόγω της μεγάλης αύξησης του πληθωρισμού σε βασικές μας πρώτες ύλες, σε τιμές πολύ μεγαλύτερες και από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο, και τέλος τις αυξήσεις στο καφέ αρχικά από τις εταιρείες σε εμπορικές ποικιλίες και μετέπειτα στο 24% του συντελεστή, μια σε πλήρη αντιδιαστολή με τις υποσχέσεις που έδωσε η κυβέρνηση πέρυσι. Τι θα φέρει η ψηφιακή κάρτα? Το μη μισθολογικό κόστος που θα προκύψει από καταγραφόμενες υπερορίες, νυχτερινά, αργίες, υπερεργασίες κτλ. Θα καταγράφονται πλέον σε πραγματικό χρόνο, με τα σημερινά δεδομένα που αγγίζουν οι προσαυξήσεις ακόμα και το 75% στον κλάδο μας, τις μεγαλύτερες που υπάρχουν από κάθε άλλο κλάδο, θα αυξήσει και άλλο το μη μισθολογικό κόστος, το οποίο θα είναι τεράστιο. Άρα λοιπόν το αφήγημα της καταπολέμησης του αθέμητου ανταγωνισμού θα πάει περίπατο αν δεν υπάρξουν ανάλογες απαλλαγές στις προσαυξήσεις, ακόμα και μειώσεις στις φορές όλων των παραπάνω ιδιαιτεροτήτων του κλάδου. Λοιπόν, να ευχηθώ πραγματικά καλή χρονιά σε όλους και σε όλες, με υγεία, ευτυχία και γαλήνη στα σπίτια σας, επαγγελματική επιτυχία και σταθερότητα. Ευχαριστώ.